οδοστρωτήρας είναι ένα μηχανικό όχημα που χρησιμοποιείται για τη συμπίεση του εδάφους, του χαλκού και της ασφάλτου στην κατασκευή των δρόμων. Οι οδοστρωτήρες χρησιμοποιούνται από το 1830. Οι πρώτες κατασκευές ήταν απλοί κύλινδροι μεγάλου βάρους που τους έσερναν άλογα. Στην αρχή ο κύλινδρος κατασκευαζόταν από πέτρα. Αργότερα φτιάχνονταν από μαντέμι που το γέμιζαν με πέτρες ή νερό. Μετά την ανακάλυψη της ατμομηχανής και από τη δεκαετία του 1860 κατασκευάστηκαν ατμοκινούμενοι οδοστρωτήρες. Στις αρχές του 20ου αιώνα εμφανίστηκαν οι πρώτοι οδοστρωτήρες με μηχανή δίζελ. A road roller is a compactor-type engineering vehicle used to compact soil, gravel, concrete, or asphalt in the construction of roads. Road rollers have been in use since the 1830s. The first constructions were simple heavy cylinders pulled by horses. The first cylinders were made of stone. Later, they were made of cast iron that was filled with stones or water. After the discovery of the steam engine, from the 1860s, were manufactured steam-powered vehicles. At the beginning of the 20th century appeared the first road rollers with a diesel engine.